Φανταστείτε το εξής. Υπάρχει κάτι τόσο απλό, αλλά τόσο βαθύ, που το 99% των ανδρών το αγνοεί εντελώς. Αλλά για τον σπάνιο άντρα που το καταλαβαίνει και το εξασκεί, είναι σαν ένας διακόπτης να γυρίζει στο μυαλό των γυναικών. Δεν μπορούν να μην παρατηρήσουν. Το τρελό μέρος. Οι περισσότεροι άντρες θα ζήσουν ολόκληρη τη ζωή τους χωρίς καν να συνειδητοποιήσουν ότι το χάνουν αυτό. Είσαι ένας από αυτούς. Εάν εξακολουθείτε να διαβάζετε, το πιθανότερο είναι ότι δεν θέλετε να είστε. Επιτρέψτε μου να μοιραστώ μαζί σας μία ιστορία. Γνωρίστε τον Μάρκους, έναν κανονικό τύπο που δεν διαφέρει από εσάς ή εμένα. Ο Μάρκους πάλεψε με τα πάντα. Καταναλώθηκε από το τι σκέφτονταν οι άνθρωποι για αυτόν, κυνηγώντας συνεχώς την επικύρωση, σαν να ήταν το κλειδί της ύπαρξής του. Ωστόσο, όσο κι αν προσπάθησε, ένιωθε αόρατος, ειδικά για τις γυναίκες. Μια μέρα όμως, κάτι άλλαξε. Ο Μάρκους ανακάλυψε μία αρχή που άλλαξε τη ζωή του. Δεν ήταν ένα μαγικό χάπι ή κάποιο κλισέ κόλπο αυτοβοήθειας. Ήταν κάτι αρχαίο, διαχρονικό και δυνατό, ο στοικισμός. Ίσως αναρωτιέστε, τι σχέση έχει ο στοικισμός με την έλξη ή την αυτοπεποίθηση? Μείνετε μαζί μου, γιατί εδώ γίνεται ενδιαφέρον. Ο στοικισμός περιστρέφεται γύρω από μια βασική αλήθεια. Ελέγχετε ό,τι μπορείτε και αφήστε ό,τι δεν μπορείτε. Σκεφτείτε το για μια στιγμή. Οι περισσότεροι άνδρες είναι σκλάβοι των συναισθημάτων τους. Πυροδοτούνται, ξεσπούν και παίρνουν παρορμητικές αποφάσεις για τις οποίες μετανιώνουν. Οι γυναίκες το παρατηρούν, το νιώθουν και, ας είμαστε αληθινές, δεν είναι ελκυστικό. Αλλά ένας στοικός άνθρωπος είναι διαφορετικός. Δεν αντιδρά στο χάος, παραμένει ήρεμος, συγκρατημένος και προσγειωμένος όταν ο κόσμος γύρω του καταραίει. Φανταστείτε να είστε σε ένα πάρτι. Υπάρχει μια έντονη διαφωνία στη γωνία. Οι άνθρωποι χάνουν την ψυχραιμία τους, υψώνουν τις φωνές τους. Αλλά εσείς μένεις σταθερός, ακλόνητος, σαν βουνό που στέκεται σταθερό σε μια καταιγίδα. Τέτοια παρουσία είναι μαγνητικό. Οι γυναίκες το παρατηρούν. Ας το πάμε ένα βήμα παραπέρα. Ο Μάρκος Αβρίλιος, ένας από τους μεγαλύτερους στοικούς της ιστορίας, είπε κάποτε «Έχεις εξουσία πάνω στο μυαλό σου, όχι έξω από τα γεγονότα. Συνειδητοποιήστε το και θα βρείτε δύναμη». Βλέπετε τη δύναμη σε αυτό. Όταν σταματήσετε να αναζητάτε επικύρωση και αρχίζετε να ζείτε με τις δικές σας αξίες, συμβαίνει κάτι αξιοσημείωτο. Σταματάς να αναζητάς απελπισμένη προσοχή. Αντίθετα, φυσικά, προστάζεις σεβασμό. Και δεν είναι μόνο οι γυναίκες που το παρατηρούν, είναι όλοι. Οι συνάδελφοί σας, οι φίλοι σας, οι άνθρωποι στη ζωή σας, όλοι θα έλκονται από την ήρεμη αυτοπεποίθηση που εκπέμπεται. Να το πράγμα, το 99% των ανδρών είναι αντιδραστικοί. Αγενές σχόλιο, γυρίζουν πίσω. Μια κακή μέρα, το αφήνουν να τους ελέγχει, αλλά ο στοικός άνθρωπος κάνει παύση, αναρωτιέται, αξίζει αυτό την ενέργειά μου? Τις περισσότερες φορές δεν το κάνει. Και αυτό είναι το μυστικό. Οι γυναίκες ελκύονται από έναν άντρα που δεν αφήνει τον κόσμο να τον ελέγξει. Δεν έχει να κάνει με την καταπίεση των συναισθημάτων. Είναι να τα κυριαρχήσεις. Ο στοικισμός σε διδάσκει να ξέρεις πότε να ενεργείς και πότε να αφεθείς, να είσαι ακλόνητος σε έναν κόσμο που συνεχώς προσπαθεί να σε ταρακουνήσει. Οι γυναίκες το θαυμάζουν αυτό, το σέβονται. Κατά βάθος θέλουν έναν άντρα που να μπορεί να διαχειριστεί τη ζωή, έναν άνθρωπο που να είναι ο βράχος τους όταν όλα τα άλλα αισθάνονται αβέβαια. Θυμάστε τον Μάρκους. Άρχισε να ασκεί τη στοικότητα κάθε μέρα, επικεντρώθηκε σε αυτό που μπορούσε να ελέγξει, τις δικές του ενέργειες και νοοτροπία. Σταμάτησε να κυνηγά την επικύρωση και άρχισε να ζει για τον εαυτό του. Και μαντέψτε τι, οι άνθρωποι παρατήρησαν, οι γυναίκες παρατήρησαν, όχι επειδή προσπαθούσε να τους εντυπωσιάσει, αλλά επειδή δεν προσπαθούσε καθόλου. Αυτό είναι το παράδοξο. Όταν σταματάς να αναζητάς την προσοχή, την προσελκύεις αβίαστα.
Εδώ είναι η πραγματικότητα. Οι περισσότεροι άνδρες δεν θα το πάρουν στα σοβαρά. Θα κουνήσουν καταφατικά το κεφάλι και μετά θα επιστρέψουν στις παλιές τους συνήθειες. Αλλά εσείς δεν είστε όπως οι περισσότεροι άντρες. Είσαι εδώ γιατί θέλεις να είσαι διαφορετικός. Θέλεις να ξεχωρίσεις. Θέλετε να είστε ο άνθρωπος που προκαλεί σεβασμό και θαυμασμό. Όχι επειδή είστε φανταχτεροί ή δυνατοί, αλλά επειδή είστε συγκρατημένοι, γεμάτοι αυτοπεποίθηση και έχετε τον έλεγχο. Ορίστε λοιπόν η πρόκλησή σας. Ξεκινήστε από μικρά. Την επόμενη φορά που η ζωή θα σας ρίξει χάος, κάντε μια παύση. Πάρτε μια βαθιά ανάσα. Αναρωτηθείτε, αξίζει αυτό την αντίδρασή μου? Συνεχίστε να το εξασκείτε και παρακολουθήστε πώς αλλάζει η ζωή σας. Αν αυτό είχε απήχηση σε εσάς, αν είστε έτοιμοι να γίνετε μέρος του 1%, τότε μην απορροφήσετε μόνο αυτό το μήνυμα. Ζήσε το. Αυτό δεν είναι απλώς μία άλλη ιστορία. Αυτή είναι η κλίση αφύπνισης σας. Είστε έτοιμοι να το απαντήσετε.